Άκυρο. Με τα βρεις. Ζωντανή εμφάνιση. Κάθε ζωντανή εμφάνιση σημαίνει απάντηση. Σημαίνει αντίπαλο με εξαφάνιση με μια συνάντηση. Β' πεις εναντίον όλων πάρτε θέσεις. Είναι παγίδα με λέξεις και κάθε ζωντανή εμφάνιση σημαίνει απάντηση. Σημαίνει αντίπαλο με εξαφάνιση με μια συνάντηση. Β' πεις εναντίον όλων πάρτε θέσεις. Είναι παγίδα με λέξεις και εσύ θα πεις. Ομάδα ήταν, είναι και θα είναι μία δίχως αδυναμία θύρα. 23 μήπως έχετε πρόβλημα που πάντα είναι από πάνω. Κάθε μονάδα πάθος και λάθος δεν κάνω. Γιατί το νιώθω πρώτα μετά το γράφω βλάκα. Είπαν δεν πήρας εταιρείες γιατί δεν τη φάκα. Πολλά λες μα πολλά δεν κάνεις μάλακα. Αλήθεια λέω γι' αυτό κάνω τα κουμάτα. Οι μόνοι γίγαντες εκτός από μας. Οι γίγαντες του κάτς. Μέχρι σήμερα δεν μετράμε χαμένο μάτς. Ας το μην το πεις για τους β' βρεις. Είσαι τόσο μαστουρωμένος που δεν γαμάς. Λόγος 90 μοίρες, περίμες δυναμίτες. Κάνουνε γύρες τα βιβλία για τις τρίτες αλήτες. Απ' την Αθήνα σε όλη την Ελλάδα. Άκυρον τριλογία η ομάδα. Άφησα λάσκα τα λουριά κι όλοι την είδανε στη λίστες. Ήρθανε σαν γίγαντες και σαν μπασκεμπολίστες. Η τριλογία έκλεισε κι ανοίγει το τριώδιο. Μας χαρευτείτε γρήγορα, βγήκατε στο εμπόριο. Γλύψτε εταιρείες όσο εγώ κάνω κουμάντο. Να σας φωνάζουνε πουτανάζους και με ένα λάτρο. Και στην προσπάθειά σας να με πείσετε να αλλάξω. Πηγαίνω τη βαλίτσα μακριά, μιλιέντε πάσο. Τι θες να πεις, ποια αδικία. Όσο πάλευες με γκόμενες δαμάζα τα θηρία. Όσο θέλατε το επίπεδο να μένει χαμηλά. Το έχω ανεβάσει τόσο και δεν είστε πουθενά. Και να σου πω κάτι άκρη, με μένα δεν θα βρεις. Ρώτα όσους με ξέρουν πάρε γνώμες και θα δεις. Είναι σαν όνειρο, κας έρχεται από τον υπόγειο. Μιλάω από υψηλού εφόσον έχω το κάθε ζωντανή εμφάνιση σημαίνει απάντηση. Σημαίνει αντίπαλο με εξαφάνιση με μια συνάντηση. Β' πεις εναντίον όλων πάρτε θέσεις. Είναι παγίδα με λέξεις και κάθε ζωντανή εμφάνιση σημαίνει απάντηση. Σημαίνει αντίπαλο με εξαφάνιση με μια συνάντηση. Β' πεις εναντίον όλων πάρτε θέσεις. Είναι παγίδα με λέξεις και εσύ θα τρέσεις. Είναι ο OT, full time ωράριο. Τόσο σκληρό που το κόβουνε απ' το ράδιο. Είναι hardcore, δεν παίζει καμιά σύγκριση. Κάθε ομάδα φεύγει πουτάνα μετά τη σύγκρουση. Μόνοι επιστώντες στην πόλη βγάλ' το συμπέρασμα. Β' πεις πήραμε στους ώμους στην πρωτεύουσα. Εγώ σαν έβασα, μην το ξεχνάς, μην τι μου σήκωσες. Τα αρχίδια μας κρεμόντουσαν, τώρα γίνανε γίγαντες. Κάθε κίνησή μας δική μας, κρατάμε το image και μαζί μας. Τα χειρότερα κρού της Αθήνας. Μόνιμα κακό με δίχως manager για booking. Όταν με δεις τα ακουστικά στάνταρ θα παίζει. Δεν τα γαμάς με μας, κολλείτε δεν το ξέρες. Μάτια μαγαζιά μπροστά μας δίχως πιθανότητες. Εκθέθηκες ανεπανόρθωτα, τώρα το έμαθες. Επίσημα μας πήρες τσιμπούκι 7 δαίμονες. Με ένα μάχημο, γράψιμο και ένα beat θανάσιμο. Προμηνύω την καταστροφή καθόλου άσχημο. Το team ασεμνό 2006. Βάλαμε πολλούς απ' τους συναδέλφους σε σκέψη. 2007 κρατάμε σταθερά τις αξίες, τα πιστεύω και την άνοδο πάστα τη φωτιά. Αλήθεια είναι τόσο ρομαντικά. Και σπα, κράτησε το γραφίδι ψηλά. Με γίγαντα δεν μοιάζεις, βάζω στοίχημα που ύστερα θα κάνεις και κανένα τσιπούκι σίγουρα. Αιχμηρό την υπέρη γραμμών, στα σύννεφα πέτας που στάχει με φτεραλωνών. Είμαι απόν, από μάζες τυφλών. Hardcore κι αντίπαλος οπτήτων των ρυθμών. Το mic στο on λοιπόν, κι άνοιγμα πληρών. Είναι χτύπημα για ξύπνημα τη σούβλα του βρετών. Εμφάνιση σημαίνει απάντηση. Σημαίνει αντίπαλο με εξαφάνιση με μια συνάντηση. Β' πεις εναντίον όλων πάρτε θέσεις. Είναι παγίδα με λέξεις και κάθε ζωντανή εμφάνιση σημαίνει απάντηση. Σημαίνει αντίπαλο με εξαφάνιση με μια συνάντηση. Β' πεις εναντίον όλων πάρτε θέσεις. Είναι παγίδα με λέξεις και εσύ θα βρες.